Υπάρχουν ήχοι που γράφονται μέσα μας σαν παλμοί από μια άλλη εποχή. Ο ήχος του ξύλου που χτυπά. Το πέρασμα της κλωστής μέσα από το ύφασμα. Μικρές κινήσεις που κρύβουν μια τεράστια ιστορία. Στην Κάλυμνο δεν υφαίνουν μόνο υφάσματα, υφαίνουν μνήμες, παράδοση, ταυτότητα. Ο αργαλιός δεν είναι απλώς ένα εργαλείο, είναι ένα ημερολόγιο. Κάθε σχέδιο, κάθε γραμμή, κάθε κλωστή είναι μια αφήγηση. Από γιαγιά σε μητέρα και από μητέρα σε κόρη. Και μέσα σε αυτό το πέρασμα κρατιέται ζωντανή μια φωνή. Μια φωνή γυναικεία, δυνατή, αλλά ήσυχη. Όταν ησυχάζει το δωμάτιο, μένει ο ήχος του ξύλου. Και κάθε φορά που τελειώνει ένα υφαντό, ξεκινά μια ανάμνηση. Αυτά τα νήματα δεν είναι απλώς χρώματα. Είναι λέξεις που δεν γράφτηκαν ποτέ. Είναι η φωνή των γιαγιάδων μας που πέρασε μέσα από τα χέρια και τώρα μένει στα δικά μας. Όσο υφαίνουμε, υπάρχουμε. Όσο υπάρχουμε, θυμόμαστε. Γεια σας, ονομάζομαι Καλωτίνα Σιδιώτη και είμαι η Φάντρα. Ποιος έμαθε να υφαίνεται, θυμάστε εκείνη τη στιγμή? Τον αργαλιό το θυμάμαι από τότε που θυμάμαι έχω τις πρώτες μου αναμνήσεις. Η αδερφή του παππού μου ήταν η Φάντρα και επειδή οι γονείς μου ήταν πολύ άσχολοι, δούλευε η μητέρα μου αρκετά, είχαν αναλάβει το ρόλο των babysitter, οπότε τις βροχερές μέρες που δεν μπορούσαμε να βγούμε έξω να παίξουμε, ο παιδότοπός μας ήταν το αργαλιό της. Οι σαΐτες της, τα κουρέλια της, τα μητάρια της. Σας κάνει να νιώθετε κοντά με τις γυναίκες του παρελθόντος? Ναι, τις καταλαβαίνω λίγο περισσότερο. Το κάθε τι που έκαναν, η κάθε μία κίνηση που έκαναν είχε το λόγο της, είχε το σκοπό της. Δεν ήταν κάτι απλά για να γίνει. Ποιο είναι το πιο παλιό κομμάτι που κρατάτε ακόμα και αν έχει ιστορία? Έχω πολλά παλιά κομμάτια από την προπρογιαγιά και τη γιαγιά μου. Πάντα τα θεωρούσαμε ότι ήταν σημαντικά και ήταν ένα κομμάτι του παρελθόντος, της οικογένειας. Υπάρχει νηφική κουβέρτα της προγιαγιάς ή το νηφικό ταγάρι του παππού, το γαμπριάτικο που λέγαμε. Όταν πήγαινε ο γαμπρός για πρώτη φορά στη νύφη, όλα του τα υπάρχοντα χωρούσαν όλα και όλα μέσα σε ένα ισάτσι, ένα διπλό ταγάρι. Και ήταν φτιαγμένο από άσπρο μαλλί, γιατί ήταν χαρούμενο. Τι σημαίνει για εσάς η παράδοση? Τα πρώτα μας βήματα, τα πρώτα μας πατήματα. Αν δεν ξέρουμε την παράδοσή μας, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε παρακάτω. Πόσες ώρες περνάτε στον αργαλιό? Έχω κάψει φαγητό. Εξαρτάται από αυτό που κάνει. Έχει φορές που είναι η ψυχοθεραπεία. Ξεκινάς κάτι και μπορεί να βγεις μετά από 6 ώρες, 7 ώρες αδιάκοπα. Υπάρχει κάποια τελετουργία που ακολουθείτε κάθε φορά? Καμία. Κάθε πρωί κάνω το σταυρό μου και λέω μια καινούργια μέρα ξεκινάει. Ξαναμπαίνω μέσα και ό,τι βγει, βγήκε. Η φαντική είναι τέχνη ή είναι κάτι πιο βαθύ? Δεν ξέρω. Για μένα είναι η ψυχοθεραπεία, δεν είναι μόνο τέχνη. Έχει πάνω μου και τις χαρές και τις λύπες, το άγχος. Κάθε φορά έχει και διαφορετικό ήχο το πέταλο. Ανάλογα το πώς αισθάνομαι εγώ ή σε ποια κατάσταση βρίσκομαι, τόσο διαφορετικά ακούγεται και ο θόρυβός του. Αν μπορούσε να μιλήσετε στη νέα γενιά, τι θα τους λέγατε? Να συνεχίσουν με κάθε τρόπο να έχουν τις ρίζες τους στην παράδοση για να μπορέσουν να έχουν ένα καλύτερο μέλλον. Πιστεύετε θα σταματήσει κάποια στιγμή να υπάρχει τέχνη της υφαντικής ή γενικότερα θα εξαλειφθεί τελείως σαν πρακτική? Ως επάγγελμα για να βιοποριστεί θεωρώ κάποιος είναι πολύ δύσκολο, αλλά ως τέχνη για να μείνει, να υπάρχει σαν χόμπι ίσως ή για κάποιον που έχει τέλος πάντων το μεράκι αυτό, θα συνεχίσει να υπάρχει. Έχουμε μάθει, σε νέες κοπέλες έχουμε μάθει αργαλιό. Μπορεί να πάει παρακάτω, αλλά όχι ως επάγγελμα. Ευχαριστούμε πολύ.